Λοιπόν, για να βάψουμε την κούκλα μας χρησιμοποιούμε με διάφορα χρώματα. Βέβαια για να βάψουμε το κεφάλι ολόκληρο. Καλό είναι βέβαια να φοράμε ένα γάντι να μην λερωθούμε, αυτό είναι στην πρωτοβουλία του καθενός. Θα χρησιμοποιήσω εγώ χρώματα, ανάλογα με το τι χρώμα θέλω να είναι το δέρμα του. Εγώ θα φτιάξω ένα χρώμα σαν το δικό μου, ας πούμε, πάνω κάτω με το ανθρώπινο. Μπορώ να το κάνω και μόβ ακόμη. Δεν με περιορίζει τίποτα, ανάλογα πώς θα είναι ο χαρακτήρας που θέλω να φτιάξω, τι ρόλο θα έχει η κούκλα. Ποια θα είναι η χρήση. Μπορεί εγώ να θέλω να κάνω ένα τέρ, μπορεί να το κάνω μαύρο, να το κάνω πολύχρωμο. Απλά εμείς ας πούμε τώρα θα κάνουμε μια ανθρώπινη μορφή, επομένως να έχει και αυτό το μπεζρόζ χρώμα το δικό μας, του δέρματος. Βάζω όχρα. Βάλω λίγο καφέ. Κάνουμε τις διάφορες μίξεις μέχρι να επιτύχουμε το επιθυμητό χρώμα. Ναι, πάνω κάτω ξέρω με ποιους συνδυασμούς θα κάνουμε, αλλά όσο να είναι. Εσείς το δοκιμάζετε. Την όχρα τη βάλαμε. Θέλω λευκό. Το λευκό πάντα μπαίνει σε μεγαλύτερη δόση. Εμείς τώρα εδώ χρησιμοποιούμε τέμπερα, αλλά ας πούμε έχουμε και τα πλαστικά χρώματα, τα οποία μπορούν επίσης να χρησιμοποιηθούν, κάνουν την ίδια δουλειά, αλλά στα περισσότερα σπίτια φανταζόμαστε υπάρχει τέμπερα, την ίδια δουλειά κάνουν όλα, να βάψουμε θέλουμε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να το προμηθευτούμε από την αγορά αν δεν τα έχουμε. Το χρώμα μου είναι αρκετά σκούρο, με κυτρινίζει. Καταρχήν θα βάλω λευκό και άλλο λευκό για να το ανοίξω, αλλά αν θέλω να το κάνω πιο ζεστό, μπορείς να το κλείσεις παρακαλώ. Αν θέλω να το κάνω πιο ζεστό το χρώμα, προσθέτω πάντα αποχρώσεις του κόκκινου. Λοιπόν, νομίζω είναι ένα ωραίο κίτρινο. Έχω υπόψη μου να κάνω την κούκλα μου. Βέβαια μπορεί κάποιος να ξεκινήσει με μια ιδέα να φτιάξει μια πριγκίπισσα και στην πορεία να του βγει ένα τέρας. Δεν είναι κακό. Θα πρότεινα να ξεκινάτε, να έχετε πάρει αποφάση να φτιάξετε μια κούκλα και ό,τι σας βγει στην πορεία. Στην αρχή τουλάχιστον. Μετά που θα έχετε μεγαλύτερη εξοικείωση, θα μπορείτε από την αρχή να καθορίζετε το σχήμα που θα δώσετε στην κούκλα και τα χαρακτηριστικά κτλ. Εγώ ας πούμε σκέφτομαι να τον κάνω έναν παππού. Επομένως αυτό το χρώμα μου είναι πολύ καλό. Αν θέλω να το κάνω ακόμη πιο ψυχρό, δηλαδή πιο χλωμό, θα μπορούσα να προσθέσω και άλλο λευκό να το ανοίξω. Αλλά νομίζω είναι καλό. Πάω κανονικά την κούκλα μου. Μην αγχώνεστε που η επιφάνεια δεν είναι λία. Σκοπός μας δεν είναι να φτιάξουμε κούκλες τέλειες αγαλματένιας. Γιατί η αγαλματένια η κούκλα φαίνεται και ψεύτικη. Και να ξέρετε ότι ακόμη και τη πιο άσχημη κούκλα, αν τη χρησιμοποιήσετε σωστά, τα παιδιά θα τη λατρέψουν. Επίσης να πούμε τώρα, ας πούμε εδώ τα πινέλα που χρησιμοποιούμε ή η παλέτα δεν παίζουν κάποιον ιδιαίτερο ρόλο, δηλαδή αν δεν έχετε παλέτα μην τρέξετε να προμηθευτείτε, υπάρχουν εδώ διάφορα πλαστικά ποτηράκια, κουπάκια, δηλαδή οτιδήποτε μπορούμε μέσα να διαλύουμε τις τέμπερες και οποιοδήποτε πινέλο υπάρχει στο σπίτι, χοντρό, λεπτό, ανάλογα τι βολεύει εσάς. Επίσης θα ήταν καλό να έχετε περάσει αρκετές τρώσεις από τη χαρτοτενία σας, για να μην κάνει αυτά τα κενά που έχω εγώ, αλλά εγώ το έκανα βιαστικά για να προλάβουμε να είμαστε στο χρόνο μας εντάξει, γιατί έχουμε ένα περιορισμένο χρόνο. Και βάζω την κούκλα μου. Όσο μπορείτε με την για να μην έχει αυτά τα κενά, ναι. Όχι να γίνει τελείως λίγο, απλά για να κάνετε καλύτερα και το χρώμα πάνω, το οποίο χρώμα βέβαια θα δείτε εσείς, μπορείτε να το περάσετε και δεύτερη φορά, αυτό θα στεγνώσει, θα απορροφήσει κιόλας λίγο η χαρτοτενία σας και μπορεί ας πούμε να μην φαίνεται πάλι αυτό που θέλετε, το ξαναπερνάτε και δεύτερη φορά, τρίτη σπάνια χρειάζεται, θα το δείτε εσείς, αλλά και με μία φορά μπορεί το αποτέλεσμα πάλι να είναι καλό. Τελειώσω εγώ, θέλεις να πεις κάτι άλλο? Η διαδικασία είναι αυτή. Τη βάφω, θα τη βάψω όλη και το λαιμό βάφουμε. Μην το ξεχάσετε το λαιμό και το να αφήσετε άβαυτο. Γιατί ένα μέρος του θα φαίνεται.
και δεν μπορούμε να ξέρουμε από την αρχή να υπολογίσουμε, ας πούμε, πού θα μπει το ρούχο για να... Όσο θα βάφω εγώ, η Κατερίνα μπορεί να σας δείξει πώς φτιάχνουμε τα χέρια της κούκλας. Όχι. Ωραία, λοιπόν. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να φτιάξουμε χέρια για μία κούκλα. Ο πιο απλός φυσικά είναι να πάρουμε ένα χαρτί, ένα χαρτονάκι. Ενοχλώ, να περάσω λίγο, να περάσει. Όχι, χαρτονάκι ψάχνω. Εδώ είναι χαρτονάκια. Αυτό τώρα βρήκα αυτό το κομμάτι. Δηλαδή πραγματικά ό,τι άχρηστο υλικό έχουμε στο σπίτι. Δηλαδή δεν χρειάζεται να αγχωθούμε να βρούμε τα τέλεια υλικά. Έχω τώρα εγώ αυτό το χαρτονάκι εδώ. Μπορώ να πάρω ένα μολυβάκι. Ένα οποιοδήποτε. Όπως είναι εδώ, το πιο απλό χεράκι που μπορούμε να κάνουμε είναι ένα τέτοιο σχήμα, σαν γάντι δηλαδή, σαν γάντι, να το βάλουμε στο μέγεθος που θέλουμε, ας πούμε, εντάξει, γιατί στο κάτω-κάτω κούκλα είναι, δεν θα έχει και τεράστιο χέρι. Και θα κάνουμε φυσικά και ένα δεύτερο κομμάτι, γιατί αυτά τα δύο θα τα ενώσουμε. Και επίσης παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, επειδή το ένα μας δάχτυλο θα στηρίζει το λαιμό της κούκλας, ο δείκτης δηλαδή, και ο αντίχειρας με το μέσο θα μπαίνουν στα δύο δαχτυλάκια, για να μπορεί να γίνεται ο χειρισμός της κούκλας. Επομένως, θα πρέπει να υπολογίσουμε το μέγεθός του χεριού της κούκλας, ώστε να χωράει μέσα από τη μία μεριά ο αντίχειρας και από την άλλη μεριά ο μέσος από τα δάχτυλα του χεριού μας. Κόβουμε το σχήμα εδώ. Να το κόψω τώρα πρόχειρα. Αυτό είναι φυσικά το πιο απλό χέρι που μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε δαχτυλάκια, όπως δηλαδή είναι αυτό εδώ, να το ζωγραφίσουμε πάλι στο χαρτόνι τα δαχτυλάκια του. Πάλι με το μολύβι μας, να κάνουμε εδώ τα δαχτυλάκια του και να τα κόψουμε βέβαια, για να υπάρχει αυτή η αίσθηση του αληθινού χεριού για την κούκλα. Κόβουμε και το άλλο. Βλέπουμε ότι έχω βάψει όλη την επιφάνεια. Θα υπολογίσετε στο περίπου πόσο θέλετε την μπογιά σας. Δηλαδή, καλύτερα θα σας πρότεινα να σας βγει λίγο παραπάνω από το να μην σας... Εγώ, ας πούμε, ήξερα να το υπολογίσω πόσο περίπου θα χρειαστώ. Εγώ θα σας έλεγα να σας βγει παραπάνω από το να μην σας φτάσει. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξαναπετύχεις το ίδιο ακριβώς χρώμα, κάνοντας ενώσεις. Εκτός και αν πάρετε μία τέμπερα με πολλά χρώματα που είναι μέσα και δεν κάνετε καμία ένωση. Είναι έτοιμο το χρώμα στο λινάριο και χρησιμοποιήσετε αυτό. Τώρα λοιπόν εδώ συνεχίζουμε. Έχουμε κόψει τα δύο. Αυτό είναι για το ένα χέρι. Μπορούμε να τα ενώσουμε με όποιο τρόπο θέλουμε. Κοιτάμε βέβαια εάν ταιριάζει στο δάχτυλό μας. Το συγκεκριμένο εγώ το έχω υπολογίσει για το δικό μου δάχτυλο φυσικά. Μπορούμε να τα ενώσουμε αυτά τα δύο τώρα με συραπτικό. Εγώ θα τα ενώσω με ζελοτέιπ προς το παρόν. Είναι έτοιμη, βαμμένη παντού. Την αφήνω κάπου να στεγνώσει. Να στεγνώσει καλά και μετά τη βάφω την κούκλα μου. Όσο δηλαδή θα βασικά θα την βάφω. Να σας πω ότι χεράκια μπορούμε να φτιάξουμε και από σύρμα, δηλαδή παίρνουμε ένα σύρμα και το φτιάχνουμε τα δάχτυλα. Άμα θέλουμε να έχει δάχτυλα, το λυγίζουμε το σύρμα. Αυτή τη στιγμή δεν έτυχε να έχουμε σύρμα εμείς στο σπίτι. Λυγίζουμε τα δάχτυλα, το περνάμε από πάνω με ένα ύφασμα και είναι έτοιμο χέρι. Το χεράκι τώρα για τη δικιά μου κούκλα είναι αυτό, το ένα δηλαδή, το δεξί χέρι. Με τον ίδιο τρόπο φτιάχνουμε και το αριστερό, εφόσον επιλέξουμε το χαρτονάκι. Τώρα βέβαια μπορούμε να πάρουμε πάλι εφημερίδα. Εφημερίδα?
Και να κάνουμε, ξέρω εγώ, να το ξεκινήσουμε από εδώ έτσι, να το τσακίσουμε. Και να κάνουμε, να υποθέσουμε, ας πούμε, εδώ τα δαχτυλάκια του, να ξέρω εγώ 5 δαχτυλάκια. Και να τα διαμορφώσουμε ουσιαστικά με το χέρι μας να γίνει διαμόρφωση. Και πάλι φυσικά την εφημερίδα την περνάμε με χαρτοτενία. Έτσι, κάνουμε, ξέρω εγώ, τώρα δεν μου βγήκανε 5, αλλά υπολογίζουμε 5 δαχτυλάκια. Κάπως έτσι θα γίνουνε ή και πιο μακριά, ανάλογα πώς θέλουμε. Εντάξει, βέβαια αυτό το συγκεκριμένο είναι για κάποια πιο τερατόμορφη κούκλα. Θα έχει τα μακριά, ξέρω, καμία μάγισσα. Κάπως έτσι. Το περνάμε τη χαρτοτενία για να σκληρύνει κιόλας. Και πάλι φτιάχνουμε ένα σωληνάριο στο μέγεθος του Ναι, και πάλι σωληνάκι μικρό. θα υπολογίζουμε πάντα αυτό. Ότι πρέπει αυτό Να μπει κάπου. Να το κουμαντάρουμε με το χέρι μας, ναι, και μπορούμε να μετρήσουμε πάλι, ας πούμε, με το χαρτόνι, με το χαρτονάκι το δάχτυλό μας και να κόψουμε, να το κολλήσουμε εδώ πάνω. Ένας τρόπος επίσης για χέρι είναι αυτό, με το σύρμα που είπαμε, φαντασία να έχουμε και θα μας προτείνετε και εσείς. βεβαίως.